Αυξάνονται συνεχώς, με ραγδαίο ρυθμό θα λέγαμε, οι πληροφορίες και εκτιμήσεις ανώτερων Ουκρανών αξιωματούχων για μια επικείμενη γενική επίθεση από τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, η οποία, όπως έχουν αρχίσει να αναφέρουν, θα είναι τεραστίων διαστάσεων. Με αυτό το θέμα ασχολήθηκε και η γνωστή ξένη ενημερωτική ιστοσελίδα Foreign Policy, που δημοσίευσε άρθρο των δημοσιογράφων Amy McKinnon και Jack Tetz, στο οποίο εκτός από τις πληροφορίες που διαθέτουν και αναφέρουν για την τρέχουσα κατάσταση και το τι έρχεται μετά, φιλοξενείται και η δήλωση ενός Ουκρανού στρατιωτικού αξιωματούχου που ζήτησε να κρατήσει την ανωνυμία του, ο οποίος και ήταν αυτός που μίλησε για την τεράστια εισβολή που αναφέραμε προηγουμένως, λέγοντας: «Περιμένουμε τις επόμενες 10 ημέρες μια νέα τεράστια εισβολή». Αυτό δικαιολογεί βέβαια και όλα όσα βλέπουμε να γίνονται τις τελευταίες ημέρες με την Ουκρανική κυβέρνηση και ειδικά με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να ζητάει συνεχώς περισσότερα και πιο σύγχρονα οπλικά συστήματα από τη Δύση, που αν και πολλές χώρες έχουν πει ότι θα αποστείλουν και θα στηρίξουν την Ουκρανία μέχρι το τέλος, η στιγμή που αυτά θα φτάσουν μάλλον θα είναι μετά την αναμενόμενη ρωσική επίθεση. Και αν λάβει κανείς υπόψη και τα νούμερα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, τα οποία χτιμάται ότι θα λάβουν μέρος στη δεύτερη αυτή μεγάλη επίθεση της Ρωσίας και που γράφει το δημοσίευμα του Foreign Policy και προέρχονται από τον Ουκρανό αξιωματούχο, 1.800 άρματα μάχης, 3.950 τεθροεξημένα οχήματα, 2.700 συστήματα πυροβολικού, 810 συστήματα πολλαπλής εκτόξευσης πυράβλων, 400 μαχητικά αεροσκάφη και τέλος 300 ελικόπτερα, τότε όντως καταλαβαίνει κανείς τη μεγάλη ανησυχία που υπάρχει στο Κίεβο. Αν, και όπως λένε πολλοί γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί αναλυτές, και συνταζόμαστε και εμείς με αυτή την άποψή τους, η ρωσική επίθεση είναι ήδη σε εξέλιξη και απλά θα ενταθεί στο μέγιστο βαθμό της τις ερχόμενες ημέρες. Φυσικά όμως δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι οι Ρώσοι είναι πολύ καλοί στο σκάκι και ίσως να έχουν και κάποιο άλλο σχέδιο από αυτό που οι περισσότεροι από εμάς εκτιμούμε. Καθώς λοιπόν όλα εξαρτώνται από τις ανώτατες βαθμίδες εξουσίας, δεν μας προκαλούσε εντύπωση αν την ίδια ώρα που ξεκινούσε κάποια σφοδρή γενική ρωσική επίθεση, για παράδειγμα στο Ανατολικό Μέτωπο, κάποια άλλη στρατιωτική μονάδα επιχειρούσε να εξουδετερώσει την ιεραρχία της Ουκρανίας σε κάποια άλλη περιοχή. Όλα είναι θέμα στρατηγικής, και αν δεν έχει στρατηγική, δεν μπορείς να κερδίσεις ένα πόλεμο. Σε 10 ημέρες, είπε λοιπόν ο Ουκρανός αξιωματούχος, και περιμένουμε να δούμε αν θα επαληθευτεί αυτό που είπε και αν όντως υπάρξει αυτή η τεράστια ρωσική εισβολή.